Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα καινούριο βίντεο. Είμαι ο Σωτήρης και σήμερα θα παίξουμε Minecraft. Δεν είναι ακριβώς Minecraft, είναι το Mastercraft, που είναι κάτι σαν το κανονικό. Απλά σε αυτό το Minecraft που θα παίξουμε τώρα, καθώς προχωράς, υπάρχει περίπτωση να βρεις σπίτια μπροστά σου, καλύβες, να βρεις πύργο pillagers και διάφορα τέτοια. Θα προσπαθήσω να επιβιώσω, αλλά δεν είναι και τόσο σίγουρο. Υπάρχει περίπτωση... Αυτό είναι. Όχι, δεν είναι αυτό. Δεν είναι τίποτα. Ο κόσμο μου θα λέγεται μπρόκολο, επιβίωση, κανονική. Θα βάλω εύκολη, γιατί ακόμα πρώτη φορά είναι που το κατεβάζω. Έπαιξε έτσι μια δημιουργική να δω πώς είναι, και είδα ότι είναι καλό Minecraft. Άμα θέλετε κατεβάστε το, θα έχει ενδιαφέρον, γιατί το έχω και εγώ, οπότε ξέρετε πώς πάει αυτό. Αλλά ρε παιδιά, αφού τα βίντεο μου είναι καλά, νομίζω βέβαια, γιατί δεν κάθεστε να τα δείτε και έχω μία-δύο προβολές μόνο? Άμα είναι, κάντε μου ένα σχόλιο να δω τι παιχνίδι σας αρέσει, να το κατεβάσω κι εγώ, ώστε να μπορείτε να είστε κι εσείς χαρούμενοι, αλλά κι εγώ. Επίσης, κάντε ένα like και μια εγγραφή για να βοηθήσετε να φτάσω πιο κοντά στους 100. Και τώρα περιμένουμε να φορτώσει για να μπορέσω να μπω. Τώρα γενικά φυτρώνει ο κόσμος μου. Ωραία, έκανε το loading, τώρα περιμένω να δω που θα με σπονάρει. Ήμουνα άτυχος ρε. Με είχε βγάλει μια φορά στη μέση του ωκεανού, χωρίς να έχω τίποτα, έτσι, μέσα στη μέση του ωκεανού. Μέσα στη θάλασσα γενικά. Ωραία, τώρα προσπαθώ να δω αν έχει εδώ γύρω κάτι. Ορίστε, να, έχει εκεί ένα μικρό σπιτάκι διαλυμένο. Έχει μια πίκαξ μέσα, γιατί το έχω συναντήσει πολλές φορές. Ωραία, μια πίκαξ. Οπότε δεν θα πάρουμε καν ξύλο. Πρέπει να πάρουμε για την ακρίβεια, για να κάνουμε sticks. Και ένα crafting table. Πω. Ωραία. 40, ένα crafting. Nice. Τώρα πάμε. Δεν θα κάνω street mining. Την προηγούμενη φορά είχα κάνει street mining, παιδιά, και μου βγήκε σε καλό, βρήκα diamond. Αλλά δεν είχα iron αξίνα, έπρεπε να βγω από τη σπηλιά, να ξαναπάω να βρω το μέρος όπου ήμουνα, να πάω να το λιώσω το iron, να γίνει iron ingot, μετά να κάνω iron pickaxe, γιατί με την ξύλινη θα σπάσει. Λακιά θα κάνεις. Ωραία, πόσο ψηλά είμαι? Οκ. Ωραία, πάμε να πάρουμε λίγη πέτρα. Μη πέσω. Εντάξει, iron. Και iron, οπότε... 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2. Ένα σπαθί, ένα τσεκούρι και μια πίκαξ.
Ακούω, ωραία. Ακούω αράχνη, αλλά δεν ξέρω που είναι. Ωραία. Αρκετά. 4. Ωραία. Ρε το κρύπερε. Με τρόμαξε ρε. Ωραία, δεν έχει άλλο, βγαίνουμε. Εφτά. Ούτε θυμάμαι, ναι. Δεν ξέρω, αυτό είναι ζόμπι. Πώς προκύπτει αυτό δεν ξέρω. Ωραία, θέλω να κάνω... μου λείπει ένα ακόμα. Ωραία. Ξέρουμε ότι είναι 8. Θα πέσω, θα πεθάνω. Ωραία, έχουμε 2 πρόβατα, πρέπει να πάμε να τα σκοτώσουμε για να πάρουμε το μαλλί τους, ώστε... Καλά. Ωραία, ώστε να κάνουμε κρεβάτι. Αλλά δεν είναι σαν τα άλλα, όχι οι μιμήσεις του Minecraft, ας πούμε, που άμα οτιδήποτε και να πάρεις θα στο βγάλει σαν κρεβάτι. Δηλαδή άμα πάρεις ένα άσπρο, ένα κίτρινο και ένα μαύρο θα στο βγάλει κρεβάτι, να του πω. Εγώ εξερευνώ εδώ. Cool, ωραία. Τώρα θα έχει άπειρα. Δεν βλέπω κιόλας. Ωραία, αυτά γιατί δεν βλέπω άλλο. Ωραία. Iron. Πάμε να βάλουμε και αυτό. Ωραία, από εδώ. Πεινάω. Πρέπει να πάω να φάω. Θα πάρουμε το κρέας από αυτά. Ωραία, βάλε και αυτά. Give me that. Ωραία, λέτε, ωραία. Πέτρινο είναι, Αυτό. Τζάμπα το πήρα αυτά, αλλά τέλος πάντων. Πάμε να κόψουμε το μαλλί. Άντε να πάρω αυτό να δούμε τι θα γίνει. Ωραία. Είναι ακρίβεια. Άστα αυτά καβάτζα. Εδώ. Εδώ και εδώ. Σάπια είναι. Γαμώ. Ομό είναι. Ωραία, εντάξει, καλά είμαι. Σάπια. Εκεί σάπια. Ωραία. Έλα.
Πάρε και αυτό. Ωραία, τώρα πρέπει να πάμε από εκεί. Δεν ξέρω πόσα λεπτά να το κάνω. Ωραία, έχω και φως. Κάτσε να μπούμε μέσα εδώ να δούμε τι έχει. Σετ. Σκατά. Ανέβα. Ωραία. Αυτό θα μου βγει στο νερό, θα αρχίσει να καίγεται. Οπότε, άμα το κάνει, είναι τελείως χαζός. Πώς νιώθετε τώρα που ξεκίνησα τα σχολεία, θέλω να μου γράψετε από κάτω, εντάξει. Γιατί... οκ. Ήταν λίγο περίεργο. Πάλι πεινάω. Πόρε, τι είμαι ρε, φάγας. Νυχτώνει, πώς θα περάσω τη νύχτα. Λέτε να κάνω και το σπίτι μου, μπα. Όχι, για να μην κατεβαίνω συνέχεια, ανεβαίνω άμα χρειαστώ κάτι. Το κάνω να είναι κάτω, άμα βρω κανένα κατάλημα. Πουλί. Ρε φτερό μου δώσε. Δεν το θέλω, εγώ φάει θέλω. Ωραία. Ρε, έχουν βγει τα ζόμπι. Ωραία. Σταματάω εδώ. Δηλαδή το σταματάω για λίγο μέχρι να περάσει η νύχτα. Και θα λέμε σε λίγο, εντάξει. Το συνεχίζω γιατί δεν πρόκειται εγώ να κάθομαι να περιμένω να περάσει η νύχτα. Άρα parkour. Ακούω ζόμπι συνέχεια, ωραία. Ωραία. Υπάρχει περίπτωση. Σκατά. Κυνηγάει αράχνη. Ποτέ δεν είναι ωραίο να είσαι μόνος του στα βουνά. Ωραία. Πάντα κρατάς ένα σπαθί μαζί σου. Εγώ με το ζόρι βλέπω. Ωραία. Προσπαθώ να ανέβω σε βουνό τώρα. Οκ. Θα πεθάνω από φαΐ ρε παιδιά. Πρώτο βουνό. Ωραία, πέθανα. Ωραία, από το τίποτα κάτι είναι εκεί σάπιη σάρκα ρε. Τουλάχιστον είναι κάτι από το τίποτα.
Ω, σκάτα. Μη πέσω. Ωραία. Όντως τώρα. Τελειώσω εδώ το βίντεο. Το challenge ήταν να μην. Το challenge ήταν να επιβιώσω, αλλά δεν επέβησα. Ρε φίλε. Ωραία. Άμα σας άρεσε κάντε like, subscribe και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.